Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θέλω να μιλήσουμε για αυτή την κρέμα, για αυτή την καταπληκτική κρέμα που είναι για πολλές χρήσεις και είναι αλόι πρόπολης κρέμα. Λοιπόν, αυτή η κρέμα είναι πολύ χρηστική, πολύ συμπυκνωμένο, χρειάζεται πολύ λίγη ποσότητα. Είναι πολύ οικονομική συσκευασία, 113 γραμμάρια είναι και πολύ οικονομική και στην τιμή. Είναι με βιταμίνες Α και Ε, είναι με χαμομήλι, καταπραίνει το δέρμα, κάνει ανάπλαση. Εγώ χρησιμοποιώ, βάζω στη μικρή, στα δάχτυλα που έχουμε τα ράματα και έχουμε καταπληκτική τέτοια τα αποτελέσματα, τέλεια αποτελέσματα έχουμε ήδη. Επίσης είναι για το πρόσωπο, για εμείς ρητίδες, παιδιά, αν βάζετε το βράδυ και ξυπνήσετε το πρωί θα δείτε πόσο έχει αλλάξει το πρόσωπό σας, το δερματάκι σας πόσο αλλάζει. Είναι μόνο για βράδυ, γιατί είναι θεραπευτική κρέμα και μπαίνει μόνο το βράδυ. Είναι με τζέλι αλόι μέσα, με βάση αλόης. Είναι πολύ χρηστικό, όπως σας είπα, χρησιμοποιείται για εγκάβματα. Τα παιδιά που είναι στην εφηβεία, αν έχουν ακμή, κάνει καταπληκτική δουλειά, να ξέρετε, και μόνο αυτό και μαζί με την αλόι τζέλ, λίγη ποσότητα από αυτό και την τζέλι, κάνει θαύματα, να ξέρετε. Επίσης, τώρα τελευταία, όταν έχει μικρή βήχα και όταν έχουμε δηλαδή πονόλαιμο, χρησιμοποιώ από αυτή την κρέμα λίγη ποσότητα, τη δίνω τη μικρή και την τρώει, και χωρίς να τη δίνω, άμα δει πουθενά αυτή την κρέμα, αρπάζει κατευθείαν, γιατί την αρέσει να τρώει και δεν τη φοβάμαι καθόλου, γιατί είναι εντελώς φυσικό προϊόν. Τι άλλο, επίσης χρησιμοποιείται για τα μωρά, χρησιμοποιούμε και εμείς από 0 ηλικία, για τη μικρή τη βάζω μετά το μπάνιο, όταν αλλάζουμε πάμπερς και αν έχουμε κοκκινίλες, ξύρες κάτω τα μωρά που έχουν συνηθώσει από πάμπερς ή από αλλεργία ή οτιδήποτε άλλο, χρησιμοποιούμε αυτή την κρέμα επίσης. Δηλαδή, τι να σας πω, μόνο καφέ δεν κάνει αυτή η κρέμα, είναι όντως καταπληκτική. Για αλλεργία είπαμε, για μυζεριτίδες, επίσης είναι και για τα ούλα. Όταν ήμουν έγκυος έβγαζα πολύ αίμα από τα ούλα και έβαζα και από αυτό, εννοείται μαζί με την οδοντόκρεμα, έτσι, βούρτισα με την οδοντόκρεμα και έβαζα μετά την πρόπολη, βοηθάει πάρα πολύ, να ξέρετε. Είναι μια κρέμα που κάνει θαύματα. Και μετά μη μου πείτε, ξέρω εγώ, είναι ακριβά και πηγαίνετε, ξέρω εγώ, και παίρνετε από φαρμακείο τις κρέμες, όχι για την αλλεργία, όχι για το ξηροδερμία, όχι για την ακμή. Είναι μια κρέμα για όλες αυτές τις χρήσεις που σας ανέφερα. Για τις περισσότερες πληροφορίες, αν θέλετε να αποκτήσετε, μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα. Στα σχόλια κάτω θα βάλω και τα αποτελέσματα που είχε μια κοπέλα που κάει το δέρμα και πόσο γρήγορο αποτέλεσμα έκανε μέσα σε 4 μέρες, δηλαδή έχει αποτέλεσμα. Και εγώ δηλαδή λέω, μόνο πρόπολη έβαζες? Μου λέει ναι. Λοιπόν, για περισσότερες πληροφορίες, μπερδευτικά, μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα. Καλό βράδυ να έχετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου. Γεια σας.